Στην παλιά Ελλάδα του 1912, περισσότερα από τα 3/5 της συνολικής της έκτασης ήταν ακαλλιέργητα, ανεκμετάλλευτα εδάφη. Στο μεταξύ, ως αποτέλεσμα των Βαλκανικών πολέμων κυρίως, η έκτασή της αυξήθηκε σε 137.270 τετραγωνικά χιλιόμετρα. Επρόκειτο για μια μικρή χώρα με όχι σπουδαίο φυσικό πλούτο που είχε μόλις βγει από μια δεκαετία επιστρατεύσεων και πολέμων με αποκορύφωμα την πρόσφατη ήττα, μόνο και μόνο για να ξαναβυθιστεί σε ένα ακόμα τεράστιο πρόβλημα, το προσφυγικό. Μπορεί ένας αυτόπτης μάρτυρας να περιγράψει το θαύμα του βοβού ηρωισμού και του αυτοσεβασμού? Κι όμως, εν ρηπεί οφθαλμού, εκείνοι τακτοποίησαν τα μπαούλα και τους μπόγους τους. Μπορεί να ζούσαν ή να πέθαιναν, θα εξαρτιόταν από τον τύφο. Όμως όσο ζούσαν, ποτέ δεν τους άκουγες να ζητιανεύουν ούτε να τείνουν οικετευτικά τα χέρια. Τα παιδιά θα έτρεχαν ψάχνοντας για ξύλα, για χόρτα και ρίζες που ήταν η τροφή τους. Η μητέρα θα κατάβρεχε το βρώμικο χώμα και θα έκανε την μπουγάδα της οικογένειας. Η γιαγιά θα σου εξηγούσε με το υπομονετικό της χαμόγελο το μυστήριο της επιβίωσης των προσφύγων. Ήταν απλό. Όλοι βοηθούσαν ο ένας τον άλλο. Χωρίς να αναφερθούμε στα τελικά αποτελέσματα της ανταλλαγής, η Ελλάδα υποδέχτηκε 1.250.000 πρόσφυγες σε ένα διάστημα ενός μόνο έτους από την καταστροφή της Μύρνης. Απέναντι σε ένα ποσοστό γεννητικότητας που είχε πέσει στο 0, σε 36 κέντρα ο τύφος και σε άλλα 60 η ευλογιά, ανάμεσα στις 800 προσφυγικές κοινότητες της χώρας, είχαν ως αποτέλεσμα το ποσοστό θνησιμότητας να φτάσει τους 1.000 ανθρώπους την ημέρα μέχρι τον Ιανουάριο του 1923. Για να αποσοβηθεί ο κίνδυνος της εξάπλωσης των επιδημιών στην Ελλάδα, μια αμερικανική οργάνωση δημιούργησε υγειονομικό σταθμό στη Μακρόνισσο για τον έλεγχο όλων των εισερχόμενων πλοίων. Δεν υπάρχει κατάλληλο μέτρο σύγκρισης ή ιστορικό προηγούμενο με βάση το οποίο να μπορούμε να περιγράψουμε έστω αμυδρά το χάλι της Ελλάδας το 1923. Η Λοζάνη ήταν τώρα έτοιμη να βοηθήσει. Στις 30 Ιανουαρίου του 1923 υπογράφτηκε η συνθήκη που αφορά την ανταλλαγή ελληνικών και τουρκικών πληθυσμών. Χάρη στην ελληνική επιμονή, η Τουρκία αναγκάστηκε τελικά να δεχτεί πίσω 450.000 μουσουλμάνους που κατοικούσαν στην ελληνική επικράτεια προκειμένου να ελευθερωθεί χώρο στην Ελλάδα για τη φιλοξενία 1 εκατομμυρίου και πλέον προσφύγων. Οι συζητήσεις κράτησαν από τον Νοέμβριο του 1922 μέχρι τον Ιούλιο του 1923. Με τη συνθήκη και τις συμφωνίες, τις δηλώσεις και τα πρωτόκολλα που τις συνόδευαν υπογράφτηκαν. Από 1η Μαΐου 1923 αποφασίζεται η υποχρεωτική ανταλλαγή των Τούρκων υπηκόων ελληνικού Ορθοδόξου δόγματος και των Ελλήνων υπηκόων μουσουλμανικής θρησκείας. Στην ανταλλαγή αυτή, με αναδρομική ισχύ, θα συμπεριληφθούν και όσοι Έλληνες ή Μωαμεθανοί έχουν ήδη μεταναστεύσει οποτεδήποτε από τον Οκτώβριο του 1912 και εξής. Η κινητή περιουσία θα μπορεί να εξέλθει αδασμολόγητα από τη χώρα μαζί τους. Η ακίνητη περιουσία, καθώς θα εγκαταλείπεται, θα απογράφεται, θα εκτιμάται και θα ρευστοποιείται από τη Μεικτή Επιτροπή. Με ξεχωριστή ελληνοτουρκική σύμβαση που συμφωνήθηκε απευθείας μεταξύ Βενιζέλου και Ινωνού στις 30 Ιανουαρίου 1923 διευθετήθηκε το ζήτημα της ανταλλαγής των πληθυσμών. Περίπου 1.300.000 Έλληνες εγκατέλειψαν τις εστίες τους πριν ή μετά τη σύμβαση από το 1912 έως το 1925 και έγιναν πρόσφυγες στην Ελλάδα και περίπου 500.000 Τούρκοι ακολούθησαν τον αντίστροφο δρόμο.